Ασχολούμαι με το hip hop γύρω στα 20 χρόνια. Εδώ Αμφιαγιώτης, γέννημα Θρέμα. Τα πρώτα μου ακούσματα ήταν 2 κασέτες από ένα κολλητό μου. Η μία κασέτα είχε ελληνικό hip hop της εποχής, η μουσικόπρια Νεύμα, Active Member, Νεύμα τα πρώτα τους. Η άλλη κασέτα που ήταν και αγαπημένη μου είχε Public Enemy, NWA, Ultramagnetic MCs, Lords of the Underground, και ακούω αυτές τις 2 κασέτες και λέω είμαι εδώ, ξέρω εγώ, ακούω hip hop. Τα πρώτα 10 χρόνια, το 97 δηλαδή 98, μέχρι το 2004 περίπου, έκανα rap. Μετά μου μπήκε το μικρόβιο ξαφνικά με τα beat, άνοιξα το FL Studio, ξέρω εγώ, ένα πρόγραμμα, άρχισε να μου αρέσει αυτή η ιδέα και μετά είμαι κατά βάση beatmaker και έχω κάνει focus εκεί. Τα πρώτα μέσα παραγωγής που χρησιμοποίησα δεν ήταν τίποτα άλλο από ένα PC, προγράμματα, ένα μικρό μιντάκι και κάποια plugins και κάποιοι ήχοι που κατέβασα από το ίντερνετ. Αυτό τον καιρό χρησιμοποιώ εκτός από το PC μου της Native το Machine MK1, το Machine Studio. Έχω το MIDI, το shortboard της Imnu, κάρτα ήχου της Imnu 0404. Έχω 2 ζευγάρια monitor, τα Technics τα 6 μεσάρια και τα Yamaha τα HS8. Έχω μια κονσόλα Yamaha για να βάζω διάφορα κανάλια και έχω και το pick-up μου και το μίχτη για να σαμπλάρω τα δείγματά μου. Κυρίως έχω επηρεαστεί από Αμερική, DJ Premier και Alchemist, ήταν τα πρώτα ακούσματά μου. Και γενικά κυρίως 90s είναι το στυλ μου. Χρησιμοποιώ sampling, αλλά μου αρέσει πολύ να προσθέτω σύνθεση σε πολλές παραγωγές μου. Προσπαθώ βάσει των εμπειριών μου να κάνω όσο πιο αναλογικό ήχο μπορώ, μιας και το machine μου δίνει αυτή τη δυνατότητα με το workflow που έχει. Γι' αυτό άλλωστε σαμπλάρω και βινίλια. Μία από τις πιο σημαντικές συνεργασίες που έχω ξεχωρίσει είναι με το G Unique από Arsonist. Έχω κάνει ένα επίσημο remix και από εγχώριους σίγουρα τον Noe, Φίβητα Σίγμα, Joker του Face, με Δέλτα Πεθήτα, με Μόνιμο Κάτοικο και πολλούς άλλους καταξιωμένους καλλιτέχνες του χώρου. Για ένα beatmaker πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό να έχει διάφορα ακούσματα στο κεφάλι του. Εγώ έχω ακούσματα όπως funk, soul, psychedelic rock, μου αρέσει full Japanese μουσική. Οτιδήποτε ακούω και μου κάθεται καλά σε αυτή, είτε αυτό μπορεί να είναι μια όπερα, είτε είναι ένα metal κομμάτι, ξέρω εγώ. Και αυτό έχει βοηθήσει πολύ στο δικό μου ηχόχρωμα. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό η μίξη στην παραγωγή. Εγώ ας πούμε μου αρέσουν πολύ τα δυνατά μπάσα, μου αρέσει συγκεκριμένο ηχόχρωμα στα δικά μου drums, όπου με τα equalizer, τους compressors, τα delay που χρησιμοποιώ και το τελικό master φτιάχνω το δικό μου ηχόχρωμα. Από τη στιγμή που παίρνεις και κάποια χρήματα, είτε είναι λίγα είτε είναι πολλά, οφείλεις να είσαι επαγγελματίας. Αν και δεν πιστεύω στην Ελλάδα ότι μπορείς να βιοποριστείς εύκολα από το beatmaking. Μία από τις τελευταίες μου δουλειές ήταν το beat tape μου, όπου ήθελα χρόνια να το κάνω. Έχει τίτλο By All Beats Necessary, από το κλασικό τίτλο By All Means Necessary, από BDP. Ήταν δικιά μου σκέψη. Κάθισα 2 μήνες να δουλέψω περίπου για το beat tape. Είχα κάνει digging, μερικά βινίλια, κάποια είχα πάρει από άλλες πηγές.
Δούλεψα με όλο τον εξοπλισμό το δικό μου. Δούλεψα με κάποια αναλογικά μηχανήματα τύπου equalizer. Είχα πάρει τη Skorg ενός φίλου, ένα equalizer της Skorg, όπου με βοήθησε αρκετά να φτιάξω κάποια πράγματα. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα του beat tape.